Κάθε ομοιότητα με υπαρκτούς ανθρώπους, υπανθρώπους ή ζώα, εν ζωή ή όχι, είναι συμπτωματική. Λα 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 λέω. Δεν λες, τραγουδάς. Και τραγουδάς και φάλτσα. Εσύ έχεις τέτοιο. Εγώ πήρα άριστα και διαγωγή κοσμιοτάτη. Μπράβο, έβγε φίτουλα. Εσύ τι πήρες? Σήμερα δεν απαντώ σε πολύ προσωπικές ερωτήσεις. Δεν χρειάζεται. Quiz για σας. Η Μάρα δεν τολμά να μου δείξει τον έλεγχό της γιατί. Α. Πήρε ίσα ίσα τη βάση. Β. Πήρε διαγωγή επίμεμπτη και πρέπει να αλλάξει σχολείο. Γ. Έμεινε στην ίδια τάξη. Τι, εμένα περιμένεις να απαντήσω στο quiz? Όχι βέβαια, τους τηλεθεατές. Δεν είσαι στην τηλεόραση. Εντάξει, αυτούς που μας βλέπουν στο YouTube τέλος πάντων. Αγαπητοί επισκέπτες, για το quiz μας απαντήστε στα σχόλια από κάτω. Έλα, κόφτω. Βγήκα πρώτη στην τάξη μου. Αλλά ναι, σχολείο πρέπει να αλλάξω. Πάλι. Και σου είπα μην την παίρνεις τη ρημάδα τη βόμβα στο σχολείο. Δεν ήταν η βόμβα, ήταν που με πιάσανε να γράφω συνθήματα στους τοίχους. Τι συνθήματα? Ελευθεριά στον Κώστα Σακά. Ποιος είναι αυτός? Ο Κώστας Σακάς είναι... Άσε, πού να στα λέω τώρα. Τέλος πάντων δεν με νοιάζει, γιατί τα συνθήματά μου πιάσανε τόπο και ο Κώστας Σακάς δεν είναι πια στη φυλακή. Ξέρεις πόσες φορές θα ευχόμουν να ήσουν λίγο πιο φυσιολογική, να σε γνώριζα και στους γονείς μου. Άσε να μου λείπει. Για πες εσύ, πήρες καλό βαθμό? Ναι, κι εγώ πρώτη βγήκα. Γιατί μου κλείνεις το μάτι? Αλλά τώρα μεταξύ κατεργαρέων ειλικρίνεια. Τι εννοείς? Δηλαδή, συγγνώμη, εσύ πώς βγήκες πρώτη που δεν άνοιξες βιβλίο? Ας είναι καλά το Twitter. Για μισό. Αντέγραψες? Καταπληκτικό, Και αντέγραψα και δεν με πιάσανε. Από σένα δεν θα το φανταζόμουν ποτέ. Ούτε εγώ, αλλά το φιλοσόφισα. Έχουμε και λέμε. Μέτρα, είσαι έτοιμη? Πρώτον, ο γιος του Πρωθυπουργού της Ελλάδας αντέγραψε στις εξετάσεις. Έπαθε τίποτα? Όχι, απέλυσαν τη δασκάλα. Δεύτερον, η ΕΔΚ, η καινούργια ελληνική δημόσια τηλεόραση, ή πώς τη λένε τέλος πάντων, αντέγραψε ένα παλιό λόγο από την πρώην Σοβιετική TV. Τρίτον, ο Υπουργός Δημοσίας Αταξίας έβγαλε λόγο στο Πανεπιστήμιο της Αμερικής με θέμα το κράτος δικαίου και αντέγραψε ολόκληρο το λόγο του από τη Wikipedia. Και πάλι λέγοντας, αντιγραφή, αντιγραφή, αντιγραφή. Το καινούργιο trend. Και εσύ που τα ξέρεις όλα αυτά? Εσύ μου τα πες. Α, εγώ πάντως αυτή τη φορά δεν αντέγραψα. Τι να σου πω, δεν είσαι cool. Όχι, απλά δεν χρειάστηκε μάλλον. Ψέματα! Αντέγραψα στα θρησκευτικά. Καταφωνεί και ο γάιδαρος. Κοίτα ρε, ο Υπουργός Δημοσίας Αταξίας. Αχ, τι σύμπτωση. Πάω να του πω πως αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση για μένα. Είσαι σίγουρη? Κύριε Υπουργέ της Δημοσίας Αταξίας, αποτελείται έμπνευση για όλους εμάς. Αυτός ο copy-paste λόγος που αντιγράψατε από τη Wikipedia και βγάλατε στο Πανεπιστήμιο John Jay College of Criminal Justice of City University of New York. Ως εδώ και μη παρέκει! Δείρτε την! Σάρα! Σάρα! Σταματήστε! Η Σάρα και η Μάρα κατέβηκαν στο Σύνταγμα. Πείτε στους φίλους σας να κατεβούν, εδώ είναι όλα πιθανά. Ζήτω η δημοκρατία, ποτέ δεν θα παραδοθούν. Μα το κακό είναι απάντημα, πρέπει να το ξεφορτωθούν.